Γεια χαρά σε όλους και καλώς ήρθατε σε άλλο ένα βίντεο του καναλιού. Σήμερα θα μιλήσουμε για ένα προβληματάκι που έχω παρατηρήσει στο Mini 4K όσο έχει να κάνει με το πώς πετάει και θα σας πω τον τρόπο με τον οποίο μπορούμε να το λύσουμε. Είναι πάρα πολύ απλό, θέλει όμως λίγο να προσαρμόσουμε τον τρόπο με τον οποίο το χειριζόμαστε. Πάμε λοιπόν να σας πω πώς θα το κάνουμε αυτό. Όπως όλα τα drone της DJI, έτσι και το Mini 4K δεν πετάει manual, πετάει δηλαδή με τη βοήθεια του GPS. Άρα έχουμε όλα αυτά τα προτερήματα που έχουν να κάνουν με τη σταθερότητα της πτήσης, δεν φεύγει, δεν πάει αριστερά με τον αέρα κτλ. Όταν έχει αέρα κάθεται έτσι για να αντισταθμίσει τις δυνάμεις και όλα αυτά τα καλά. Το συγκεκριμένο drone, μάλλον να το πω διαφορετικά, στα drone της DJI όταν θέλουμε να στρίψουμε αριστερά ή δεξιά έχουμε τον αριστερό μοχλό, τον οποίο τον κάνουμε δεξιά ή αριστερά και το drone στρίβει. Εμείς λοιπόν αναμένουμε όταν κάνουμε δεξιά το μοχλό να κάνει το drone μία κλίση δεξιά και στροφή, άρα να κάνει αυτή εδώ την κίνηση. Κάνοντας αυτή την κίνηση στο μοχλό, δεξιά τον αριστερό, εμείς αναμένουμε να στρίψει κάνοντας μία κλίση δεξιά και στρίβει δεξιά, οπότε κάνει αυτή την κίνηση. Στο Mini 4K όμως, κάνοντας το μοχλό δεξιά, το drone δεν κάνει την κλίση αυτή εδώ πέρα και έτσι, κάνει μόνο έτσι. Άρα, κάνοντας το μοχλό δεξιά, το drone κάνει αυτό το πράγμα. Στρίβει και εν συνεχεία πηγαίνει σακάβουρας για λίγη ώρα, μέχρι βέβαια να πάρει και να προχωρήσει προς τα μπροστά για να πάρει την ευθεία του και να στρίψει. Αυτό έχει ως αποτέλεσμα, ειδικά σε πιο κλειστές συνθήκες, όχι τώρα στον αέρα, μπορεί να μας σας ενδιαφέρει άμα είσαστε στα 40-50 μέτρα, αλλά σε πιο κλειστές συνθήκες να δημιουργήσει πρόβλημα και μπορεί να πάμε να χτυπήσουμε κάπου. Για να το λύσουμε αυτό το πρόβλημα, άρα όταν κάνουμε δεξιά το μοχλό να μην κάνει μόνο έτσι, εμείς θέλουμε να κάνει και λίγο κλίση έτσι, θα πρέπει και με το δεξί μοχλό, ο οποίος είναι αυτός εδώ, να δώσουμε λίγο δεξιά. Άρα για να μπορέσει να πάρει και λίγο κλίση δεξιά και να βοηθήσουμε τη στροφή έτσι ώστε να την πάρει πιο κλειστά, μισό λεπτό να τα κουμπίσω για να σας δείξω, θα πρέπει να κάνουμε δεξιά το μοχλό για να στρίψει όπως σας είπα τον drone έτσι και τον δεξί μοχλό και αυτόν λίγο δεξιά για να του δώσουμε κλίση. Άρα θα πρέπει να κάνουμε αυτή την κίνηση και τους δύο. Σε όλα τα υπόλοιπα drone, Mini 4, Mini 3 Pro και τέλος πάντων τα μεγαλύτερα εταιρεία κτλ. Κάνεις αυτή εδώ την κίνηση και παίρνει κλίση και στρίβει δεξιά ή παίρνει κλίση και στρίβει αριστερά. Στο Mini 4K κάνεις αυτό και γυρνάει μόνο στον άξονα, στον κάθετο άξονα, που σημαίνει ότι για κάποια στιγμή θα πηγαίνει στα κάβουρα όπως σας είπα. Για να το λύσετε αυτό το πρόβλημα, αντί να κάνετε μόνο αυτό το μοχλό δεξιά ή αριστερά, θα κάνετε και τους δύο δεξιά ή αριστερά. Με αυτόν τον τρόπο πετυχαίνουμε το drone να πάρει και μία κλίση κατά τη διάρκεια της στροφής. Άρα αντί να κάνει μόνο έτσι, π.χ. να στρίψουμε αριστερά και για κάποιο χρόνο να πηγαίνει έτσι μέχρι να πάρει την νησιάδα, θα του δώσουμε και λίγο κλίση, οπότε θα πάρει την απαραίτητη κλίση για να κάνει την στροφή. Αυτό ήταν ένα βίντεο, νομίζω ήταν ένα μικρό και σύντομο βίντεο σήμερα, αλλά έπρεπε να το πω γιατί υπάρχει αυτό το θεματάκι. Για μένα είναι θεματάκι, δεν καταλαβαίνω γιατί δεν το έχουν φτιάξει. Είναι ξεκάθαρα firmware πρόβλημα αυτό και λύνεται πανεύκολα. Δεν έχει να κάνει ούτε με το drone, αν είναι μεγάλο, μικρό κτλ. Καμία σχέση. Λύνεται πανεύκολα και θα μπορούσαν να το κάνουν. Δεν ξέρω γιατί δεν το έχουν κάνει. Σας είπα τον τρόπο με τον οποίο μπορείτε να το διορθώσετε αλλάζοντας λίγο τις πτυτικές σας συνήθειες. Σας ευχαριστώ πολύ που ήσασταν για άλλο ένα βίντεο κοντά στο κανάλι. Like, subscribe, τα σχόλια σας από κάτω και τα λέμε στο επόμενο. Γεια χαρά!